Όταν μιλάω για ταχύτητα έχω μεγάλο στόμα. Ποντάρω τα λεφτά μου και τα παίρνω πίσω βρώμα και χρώμα. Τρως ακόμα καρμπιλάτερα σου έχω πόμπα. Φτιαγμένο μοτέρ έτοιμο για κόντρα. Όπως ο μαύρος αετός αλωνίων. Δίχως τα φώτα μηχανάκι που γαμά χωρίς καπότα. Κυλώντας πάνω στην άσφαλτο. Κάνω συχνά τον αντίπαλο να παίρνει πουλό. Κάποιοι πουλάνε τα σπίτια τους για μοντέλα για να πάρουν ένα αρένα για μάχα έτσι για τρέλα. Το μηχανάκι σου βάρεσε και λαστρόστο πάνω στην αποβάθρα και στη θάλασσα δώστο. Σκοτώστρα, κολανίνες σαν 500. Φύγανε μοντέλ που πιάνει χιλιόμετρα τόσα. Πόσα δεν φτάνει το κεφάλι σου να βάλει μόλι γλώσσα. Κατά τις 11 η κόντρα είναι στημένη και το τσακάρι στο γκαράζ δεν περιμένει. Είναι Honda RR 900 και πες του πιτσιρίκι στον τερματισμό τα κοίτα μου να πάρει. Στην εκκίνηση ποτέ δεν παγινάει. Ανοίγει το τηλεφώνα που την τσίτα μπορεί. Κάνε συνάδει μόλι. Προχθές το βράδυ μαζευτήκανε τραμπούκι για να δουνε μια GS 6 Suzuki που βγάζει σκόνη. Το πουλήσι το σηκώνει και όποιο μηχανάκι να από πίσω της νυχτώνει. Στην κόντρα δεν φοράμε κράνο στο κεφάλι. Εκτός αν θέλεις να σε φωνάζουμε καρναβάλι. Και πάλι αν είσαι το ρεμάλι που καβαλάει το τσάλι. Πάντα στα αρχίδια σου το κόκκινο φανάρι. Είμαι full στην κάβλα, πάντα Yamaha. Κολοπειραγμένα ζεντάκια παλιό μαλάκα. Περάσανε τα χρόνια. Στη νέα είσοδο πριν έρθει αστυνομία μιλάγανε τα πιστόνια. Έχω δει και μία κόντρα μαγκάκο πάνω σε ράγες, ήταν δύο.